Γεια σας, γεια σας. Μισό λεπτάκι να συνδεθώ κι εγώ από το κινητό μου. Τέλεια, έχω μπει ήδη. Μια χαρά. Τι μου κάνετε, πώς είστε καλά? Μπαίνουνε σιγά σιγά. Ωραία, τα κορίτσια τέλεια. μας και τα αγόρια μας. Περιμένουμε λίγο να μπουνε. Εννοείται. Μπαίνουνε. Γεια σου Ελένη, σας ξέρω, αυτές που σας χαιρετάω. Γεια σου Άννα. Γεια σου Νίκη. Καλησπέρα, καλησπέρα. Άννα, τι κάνεις, καλά είσαι? Τώρα τις έχω μάθει τις φίλες μου και είναι κάποιες συγκεκριμένες που... Είναι οι φανατικές. Οι φανατικές που τις ξέρω. Ναι, Περιμένουν το ραντεβού. Έτσι ακριβώς, έτσι ακριβώς. Ωραία, μπαίνουν σιγά σιγά τα κορίτσια μας και είμαστε έτοιμες να ξεκινήσουμε. Φέη μου, τι λες? Είμαστε πανέτοιμες. Ωραία, τέλεια. Σήμερα λοιπόν έχουμε την Κλινέα. Η Κλινέα λοιπόν είναι το νούμερο 1 Clean Beauty Brand με επαναχρησιμοποιούμενες συσκευασίες που είναι αποτελεσματικό και ασφαλές και αγαπά και σέβεται το περιβάλλον, τον άνθρωπο και το δέρμα. Σωστά, Φέη? Τα είπες όλα μαζί, νομίζω. Τα είπα όλα μαζί, δεν άφησα κάτι. Ισχύει, όχι. Περιέγραψες με μεγάλη ακρίβεια τι είναι το Κλινέα. Τι φιλοσοφία έρχεται να φέρει και σιγά σιγά πούμε και ποια νέα έρχεται να φέρει για το δέρμα μας και για όλη την περιποίησή μας. Να πούμε σε όλους ότι η Φέη είναι η training manager της εταιρείας, Φέη Λαμπροπούλου, και πηγαίνει και σε εκπομπές. Αυτό μου έλεγε πριν. Έχει πάει στο Γιάγκα σε όλες τις πρωινές εκπομπές, δεν έχει αφήσει εκπομπή για εκπομπή. Και ήρθε και σήμερα εδώ, μας έκανε φυσικά την τιμή και σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ σας Φέη ευχαριστώ μου. που είμαι μαζί σας. Και την Κλινέα φυσικά. Και θέλεις έτσι λίγο να μας πεις τι έρχεται να προσφέρει το Κλινέα στο χώρο του φαρμακείου, συνδυάζοντας επιστήμη και φύση. Βέβαια, θα ξεκινήσω αρχικά με το ότι αυτό που φέρνει το Κλινέα είναι αυτό που ζήτησαν οι ίδιοι οι καταναλωτές, γιατί σε όλη τη διάρκεια της δημιουργίας του γινόντουσαν πάρα πολλές έρευνες, ρωτήσαμε, ακούσαμε τους καταναλωτές και αυτό που μας είπαν είναι ότι αισθάνονται ότι έχουν να επιλέξουν ανάμεσα σε κάτι το οποίο είναι έτσι από το πιο κόσμο της επιστήμης που φέρνει την αποτελεσματικότητα, γνωρίζουμε ότι θα μας κάνει δουλειά, με την αγνότητα ουσιαστικά και την ασφάλεια. Και όλοι λίγο πολύ είπαν ότι αισθάνομαι ότι πρέπει να διαλέξω ή κάτι να είναι αποτελεσματικό ή κάτι να είναι ασφαλές. Οπότε το Κλινέα έρχεται να συνδυάσει αυτούς τους δύο κόσμους και να μας δώσει πολύ αποτελεσματικές φόρμουλες που θα μας κάνουν εξαιρετική δουλειά και είναι κάτι το οποίο το αποδεικνύουμε και με τις κλινικές μας έρευνες. Παρ' όλα αυτά όμως είμαστε και πολύ ασφαλές brand γιατί ακολουθούμε τη φιλοσοφία του Clean Beauty. Πάρα πολύ ωραία. Πόσα χρόνια είστε στην αγορά, Φέη? Είμαστε από πέρυσι το Μάρτιο. Είστε φρέσκο brand, καινούριο brand. Ωραία, τέλεια. Πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Μας είπες και τι έρχεται να προσφέρει το Κλινέα. Τώρα οι καινοτομίες που χαρακτηρίζουν το Κλινέα, έτσι περιβάλλοντας και αυτή τη φιλοσοφία που έχετε την Clean Beauty και conscious. Σωστά. Ποιες είναι? Λοιπόν, αρχικά μιλάμε για το clean κομμάτι, όπου όπως είπαμε και πριν, ερχόμαστε και αγκαλιάζουμε τη φιλοσοφία του clean beauty. Και επειδή μπορεί και να μην ξέρουμε τι είναι το clean beauty, νομίζω είναι σημαντικό να το πούμε. Βέβαια, ναι. Στο clean beauty εντάσσονται όλα εκείνα τα προϊόντα που έχουν πολύ ασφαλές συνθέσεις, με πάρα πολλά free of, απαλλαγμένα από πολλά συστατικά. Και να πω και για την ακρίβεια για το Κλινέα, δεν έχουμε μέσα σιλικόνες, δεν έχουμε parabens, δεν έχουμε σκληρά θεϊκά. Γενικά το οτιδήποτε μπορεί να βλάψει το δέρμα μας ή και το περιβάλλον, Αλεξάνδρα. Οπότε ο ένας πυλώνας της καινοτομίας μας είναι αυτός. Ο δεύτερος είναι οι επαναχρησιμοποιούμενες συσκευασίες που χρησιμοποιούμε. Κάθε φορά που θα αγοράσει κάποιος ένα βαζάκι Κλινέα, την επόμενη φορά που θα πάει να κάνει την επαναγορά του, δεν χρειάζεται να αγοράσει πλέον όλο το βάζο. Μπορεί απλά να πάρει το refill του Κλινέα. Πάρα πολύ ωραίο αυτό. Και έτσι και προστατεύει το περιβάλλον. Σωστά, και βοηθάει και τη δικιά του την οικολογική οικολογική συνείδηση. Και είναι και πάρα πολύ εύκολη σε διαδικασία. Μπορούμε να το δείξουμε και μετά πόσο εύκολο. Αμέ, βέβαια. Και να πάμε και στο τρίτο πυλώνα καινοτομίας, που είναι και για μένα ο πιο σημαντικός, γιατί έχει να κάνει με την αποτελεσματικότητα. Όποιος έχει πάρει το Κλινέα ή το έχει δει, θα έχει παρατηρήσει ότι πάντα γράφει απάνω ένα 4B. Να το, είναι εδώ παιδιά το 4B. Θα το δείτε, είναι σε όλα και τα προϊόντα. Ναι. Παντού. 4B. Τι είναι αυτό το 4B? Τι είναι λοιπόν αυτό το 4B? Για εξήγησέ μου. Αυτό είναι ένα... Πού να ξέρεις, σωστό. Πού να ξέρουμε. Είναι Το βλέπουμε, αλλά δεν ξέρουμε. Σωστό. Είναι το μοναδικό σύμπλοκο του Κλινέα, το οποίο αποτελείται από προβιωτικά, πρεβιωτικά και ιαλουρονικό οξύ χαμηλού μοριακού βάρους. Τι σημαίνει αυτό? Ότι μπορεί και πάει βαθύτερα μέσα στην επιδερμίδα μας και κάνει δουλειά, για να τα λέμε όλα με απλά λόγια. Ωραία.
Αυτά τα 3 συστατικά μαζί, αυτό που σου κάνουν, με λίγα λόγια, να σου εξηγιαίνουν το δέρμα. Να φροντίζουν το μικροβίωμά σου, να φροντίζουν το pH σου, να φροντίζουν το δερματικό φραγμό, δηλαδή την επιφάνεια την οποία ακουμπάμε στο δέρμα, και να φροντίζουν και αυτό που λέμε κυταρική επικοινωνία. Δηλαδή να βοηθάμε τα κύτταρα να παράγουν ελαστίνη, να παράγουν κολαγόνο, εκείνες τις πρωτεΐνες που μας κάνουν να φαινόμαστε νέοι. Ωραία, οπότε το είπαμε τι είναι και το 4B, είναι πρεβιωτικά, προβιωτικά και υαλουρονικό Τέλεια. οξύ. Αυτά τα 3 Πολύ σωστά. συστατικά, σωστά. Πολύ σωστά, πολύ σωστά. Ωραία. Για το Clean Beauty, Το Clean Beauty είναι αυτό τι που έγινε να μας λέγαμε. πεις? Είναι Να το πούμε και Βεβαίως. πάλι άλλη μια φορά. Στο Clean Beauty είναι, αρχικά να πούμε ότι είναι η μεγαλύτερη τάση παγκοσμίως. Σιγά σιγά έρχεται και στη χώρα μας, Είναι είναι η διεθνής αλήθεια. μπράντα η Κλινέα. Είναι ελληνικό brand. Α, είναι ελληνικό μπράντα. Είναι ελληνικό, το παράγεται εδώ στην Ελλάδα, στο εργοστάσιό μας στα Ενόφυτα. Παράγεται και δημιουργείται εξ ολοκλήρου εδώ στην Ελλάδα. Καλή τη βγάζει η Ελλάδα. Πολύ καλά Να πράγματα. τα λέμε και αυτά, ελληνικά προϊόντα, έτσι. Σωστά. Στηρίζουμε ελληνικά προϊόντα. Ελληνικά προϊόντα που ακολουθούν όμως παγκόσμιες τάσεις. Γιατί εμείς πήγαμε και το είδαμε αυτό σε ένα παγκόσμιο επίπεδο τι συμβαίνει και είπαμε ότι θα ακούσουμε τις τάσεις και θα φέρουμε αυτές τις τάσεις και θα τις φτιάξουμε εμείς. Γιατί μπορούμε να το κάνουμε και εμείς. Αυτό. Έτσι, πάρα πολύ ωραία. Εξάγεται κιόλα. Θα το βρείτε στην Κύπρο τώρα και πιθανόν να ανοίξει και τα φτερά του σε μεγαλύτερα εύρη. Ωραία, με το καλό εύχομαι. Ωραία, πάρα πολύ ωραία. Οπότε, πριν λέγαμε για το Clean Beauty. Για το Clean Είχαμε μείνει Beauty. στο Clean Beauty. Σωστά. Γιατί κάτι άλλο, δεν ξέρω, κάτι άλλο είπαμε. Σωστά. Οπότε πάμε να Πάμε στο και το Clean Beauty. Ναι. Αυτό που ξεκινήσαμε να λέμε είναι ότι το Clean Beauty είναι η μεγαλύτερη τάση παγκοσμίως. Συγγνώμη, καινούργια σειρά του Σαράντιλα εδώ. Σωστά. Είμαστε από τον Όμιλο Σαράντι. Σωστά. Είναι εκπαιδευμένες οι κοπέλες, τα ξέρουνε. Χαιρόμαστε πάρα πολύ. Σας ξέρουνε. Θέλω να μας πείτε αν έχετε δοκιμάσει κιόλας και να μας πείτε και τις εντυπώσεις. Γιατί αυτό είναι το πιο σημαντικό. Οι εντυπώσεις από τους ανθρώπους που δοκιμάζουν. Έτσι. Πάλι δεν σου είπατε είναι το Clean Ναι, Beauty. πάλι, γιατί πάμε τώρα Clean Beauty. Clean Beauty τώρα. Ωραία. Λοιπόν, είναι η μεγαλύτερη τάση που υπάρχει παγκοσμίως και αφορά όλα εκείνα τα προϊόντα τα οποία είναι αποτελεσματικά αλλά είναι ασφαλή τόσο για το δέρμα μας όσο και για το περιβάλλον. Τα Clean Beauty προϊόντα, όπως σου έλεγα και πριν, είναι απαλλαγμένα από όλα αυτά τα συστατικά που ξέρεις. Θα σου έχει τύχει και εσένα να πάρεις ένα προϊόν και να κάνεις αυτό, να γυρίσεις το μπουκαλάκι και να πεις «Α, έχει αυτό και καλύτερα μωρέ να μην το πάρω». Νομίζω σε όλους έχει τύχει αυτό. Ή να δεις ότι δοκιμάζει σε ζώα ή ότι δεν είναι vegan. Όλα αυτά λοιπόν τα μάζεψε το Κλινέα και είπε ότι εγώ δεν θα τα ακολουθήσω, θα τα έχω εκτός, οπότε μιλάμε για ένα brand και για μια τάση ταυτόχρονα, το οποίο είναι πολύ ασφαλές γιατί έχει απομονώσει όλα εκείνα τα ύποπτα συστατικά, αλλά ταυτόχρονα είναι και vegan, δεν δοκιμάζουμε σε ζώα, οπότε είναι cruelty free. Να τα λέμε κι αυτά. Και αυτή είναι και όλη η φιλοσοφία του Clean Beauty. Και ένα τελευταίο, και για μένα ίσως είναι το πιο σημαντικό απ' όλα, όταν θες να λες ότι είσαι ένα Clean Beauty brand, πρέπει να είσαι και πολύ ηθικός ως προς τους καταναλωτές σου. Να κάνεις αυτό που υπόσχεσαι. Γι' αυτό δεν θα δείτε καθόλου σε εμάς ούτε υπερφύαλες δηλώσεις, ούτε τίποτα. Ό,τι μπορεί να κάνει το brand είναι αυτό που αποδεικνύει η κλινική έρευνα και είναι και πάνω στη συσκευασία για να είναι διαθέσιμο σε όλους. Τέλεια. Σούπερ. Αυτή είναι η δικιά μας φιλοσοφία. Ωραία, οπότε το εξηγήσαμε τι σημαίνει και το Clean Beauty. Και θέλεις να μας πεις ποιο είναι το πλήρες πορτοφόλιο του Κλινέα. Βεβαίως. Το Κλινέα έχει έρθει με ένα αρκετά διευρυμένο πορτφόλιο, έτσι έκανε την εισαγωγή του, για να καλύψει την πληθώρα των αναγκών. Αρχικά ξεκινάμε με τον καθαρισμό. Στη σειρά καθαρισμού μπορούμε να βρούμε 3 διαφορετικά προϊόντα. Μπορούμε να βρούμε το Superfoods Plus που είναι νερό μισελέρ, και το έχουμε και εδώ, όταν θέλουμε να καθαρίσουμε από μακιγιάζ, από ρήπους στο δέρμα μας. Μπορεί να το χρησιμοποιήσει οποιοδήποτε, ακόμα και κάποιος που έχει ένα ευαίσθητο δέρμα. Είναι πολύ απαλό για το δέρμα και εννοείται και στα μάτια. Και έχουμε μετά και 2 αφρίζοντα καθαριστικά, που θέλουν δηλαδή τη βοήθεια νερού για να λειτουργήσουν. Έχουμε το Balance Spell Gel, που θα βοηθήσει περισσότερο, λίγο πιο λιπαρές επιδερμίδες, γιατί βοηθάει στη λιπαρότητα, βοηθάει στους πόρους. Είναι σε αυτή την πλευρά δρά και εννοείται καθαρίζει και make-up.
Και έχουμε και το Caring Bubbles, μια τρομερή κρέμα, η οποία με το που έρθει σε επαφή με το νερό μετατρέπεται σε βελούδινο αφρό. Okay. Οπότε έτσι είναι η σειρά του καθαρισμού μας. Είναι η σειρά με το γαλάζιο το χρώμα. Σωστά, είναι η ωραία. σειρά με το γαλάζιο το χρώμα. Πάρα Πάμε πολύ λοιπόν ωραία. να το πάμε χρωματικά, Ναι, όπως ναι. λες. Θα πάμε στο ροζ. Πάμε το ακριβώς. ροδακινί, Το βασικά. ροδακινί. Το τέλειο ροδακινί που είναι και καλοκαιρινό χρωματάκι. Λοιπόν, και επειδή μίλησες και για καλοκαίρι, τι καλύτερο από το να λάμπει η επιδερμίδα μας, να έχουμε έναν ομοιόμορφο δερματικό τόνο, να έχουμε μειώσει έτσι ρητιδούλες, λεπτές γραμμές, να έχουμε ανακτήσει ελαστικότητα. Και εδώ, Αλεξάνδρα, μιλάμε για ποσοστά, τα οποία μπορεί να φτάνουν βελτίωση 90%. Σοβαρά μιλάς τώρα, σοκ. Ναι, σε προκαλώ να πάρεις το κουτί να το δεις, γιατί μιλάμε βάσει των κλινικών μας θα ερευνών. τα δοκιμάσω κιόλας, Εννοείται. και εντάξει, θα σας πω. Οπότε- Αλλά είμαι σίγουρη. Οπότε κατάλαβες, αυτή η Ναι. σειρά κάνει αντιγύρανση και λάμψη ουσιαστικά με αυτό που είπα. Εδώ θα βρούμε 3 διαφορετικές πρωινές κρέμες. Θέλουμε με SPF να διαλέξουμε. Θέλουμε μια πιο λεπτόρευστη sorbet fit. Θέλουμε μια κρέμα η οποία να κάνει λάμψη και να έχει και λίγο χρωματάκι. Έτσι, αν δεν θέλουμε να βάλουμε και make-up τώρα το καλοκαίρι, να έχουμε αυτό το λίγο 2 σε 1. Γι' αυτό σε αυτή τη σειρά θα βρούμε 3 διαφορετικές κρέμες που αντιγυραντικά θα κάνουν το ίδιο αποτέλεσμα, αλλά θα βοηθήσουν πάρα πολύ στο να καλύψουν ακριβώς την ανάγκη που έχουμε. Πολύ ωραία, όλα τα έχει ο Μπαξέλη. Όλα τα έχει. Όλα τα έχετε. Και βραδινή κρέμα σε αυτή τη σειρά, τη Moonlight Glow. Και κρέμα μετά για την αντιμετώπιση. Η μέρα είναι οι 3 που είπα πριν. Κρέμα για τους μαύρους κύκλους κάτω από τα μάτια και για τις σακούλες. Και τέλος την Glam Tonic, αυτή τη λοσιόν που έχεις Αυτή από είναι εκεί. εδώ. Ακριβώς. Το toner, έτσι. Το toner. Ναι. Το οποίο εντάξει, αυτό καταπληκτικό, ειδικά τώρα Αυτό το είναι και καλοκαίρι. για λάμψη, έτσι. Σου κάνει λάμψη στην επιδερμίδα, ειδικά τώρα το καλοκαίρι που έτσι έχουμε μια πιο έντονη λιπαρότητα, φοράμε πιο έντονο αντιλιακό και βαραίνει λίγο την επιδερμίδα μας. Ένα πέρασμα με ένα cotton pad το βράδυ είναι ιδανικό για να ολοκληρώσουμε τον καθαρισμό μας. Και έχει και γλυκολικό οξύ, βλέπω. Σωστά, το ginger. 5% γλυκολικό οξύ. Τι κάνει το γλυκολικό οξύ, για πες μου. Λοιπόν, τι κάνει το γλυκολικό. Είναι να πούμε αρχικά το μικρότερο από τα α-υδροξιοξέα, ανήκει δηλαδή σε μια μεγαλύτερη οικογένεια οξέων και ουσιαστικά αυτό που κάνει είναι να σπάει τους δεσμούς ανάμεσα στα νεκρά κύτταρα της επιδερμίδας μας και να κάνει μικροαπολέπιση. Okay. Οπότε εμείς εφαρμόζουμε, το αφήνουμε, δεν χρειάζεται να ξεβγάλουμε μετά, συνεχίζουμε με την κρέμα μας, τον ορό μας, οτιδήποτε θέλουμε και αυτό δουλεύει από μόνο του και απολεπίζει σιγά σιγά το δέρμα μας. Φαίνεται τέλειο το toner, μας λέει εδώ μια κυρία. Όντως είναι τέλειο. Και μυρίζει να καταπληκτικό. πούμε και πάρα πολύ ωραία. Α, μυρίζει. Θες να τα κάνουμε μετά και ένα έτσι Εννοείται. unboxing, να Εννοείται. μυρίσουμε, να δούμε υφές. Τι λέτε, κορίτσια, θέλετε να τα ανοίξουμε. Εννοείται. Ωραία. Γιατί έχουν και πάρα πολύ ενδιαφέρουσες υφές. Ωραία, θα τις δούμε. Να πούμε έτσι και κανένα 2 άλλες Εννοείται, γιατί έχουμε και άλλες 2 σειρές να Ναι, πούμε. ωραία. Έχουμε ολοκληρωμένη σειρά ενυδάτωσης, που και εκεί Ναι, θα καλά, τις δούμε. ξεχάσαμε, Δεν πειράζει, τα Πάμε να θυμάμαι τις εγώ, πούμε μην και αυτές, αγχώνεσαι. Έχουμε σειρά ενυδάτωσης με κρέμα ημέρας σε 2 επιλογές και πάλι με δείκτη προστασίας και χωρίς. Ποια σειρά είναι με τη Είναι χρωματάκι? η μπλε, ουσιαστικά είναι αυτό το χρωματάκι. οκ, αυτή γαλάζιο, η σειρά. έτσι. Γαλάζιο. Είναι γαλαζοπράσινο, για να το πούμε Γαλαζοπράσινο, σωστά. ναι. Και εδώ θα βρούμε 2 κρέμες ημέρας, κρέμα νύχτας και κρέμα ματιών. Και τέλος, όταν θέλουμε να ενισχύσουμε την ενυδάτωσή μας ή την αντιγύρανσή μας, τι πρέπει να κάνουμε, να βάλουμε ένα σέρουμ. Οπότε το κλινέα έρχεται να απαντήσει με 3 διαφορετικά σέρουμ, ενυδάτωση, αντιγύρανση και λάμψη. Έτσι και θα πούμε και ένα πιο συσφυκτικό ορό με κολαγόνο για να βοηθήσει και λίγο το βάλ. Ό,τι ανάγκη έχουμε. Αν δούμε σωστά τη ρουτίνα μας, πάρουμε μια σωστή συμβουλή και από το φαρμακοποιό μας, σίγουρα θα μπορέσουμε να βρούμε τα προϊόντα μέσα στο κωδικολόγιο του κλινέα. Ωραία, άρα μιλήσαμε για 3 διαφορετικές σειρές στην ουσία. Είναι η σειρά με το γαλάζιο χρώμα, η σειρά με το ροδακινί Σωστά. και η σειρά με το μοβ. Ωραία, τις είπαμε Τέλεια. κι αυτές. Τώρα μια άλλη ερώτηση. Το κλινέα απευθύνεται σε γυναίκες ή απευθύνεται και σε άντρες? Λοιπόν,
Το έθεσες πάρα πολύ ωραία και μ' άρεσε που είπες και το κλινέα, γιατί η αλήθεια είναι ότι είναι το κλινέα, δεν είναι η κλινέα, γιατί είναι για όλους. Είναι στη φιλοσοφία μας αυτό, είναι σχεδιασμένο για κάθε φύλλο, ανεξαρτήτων πεποιθήσεων, οτιδήποτε, είναι για όλους. Και αυτό μπορούμε να το διαπιστώσουμε κιόλας μόνο και μόνο να τα μυρίσουμε. Γιατί θα καταλάβουμε ότι μυρίζουν καθαριότητα, φρεσκάδα, δεν παραπέμπουν ούτε σε γυναικείο άρωμα, ούτε σε αντρικό άρωμα. Οκ, ωραία. Είναι σχεδιασμένο για όλους. Για ουδέτερο. Ναι, γιατί να σου πω κάτι, Αλεξάνδρα, όλοι έχουμε δέρμα. Ναι, Οπότε όλοι έχουμε δέρμα, πρέπει ναι. να το περιποιούμαστε. Και πρέπει και οι άντρες συχνά να τα εντάξουν στην καθημερινή τους εννοείται. ρουτίνα. Το μεταξύ, έχω ακούσει ότι αν οι άντρες τα εντάξουν στη ρουτίνα τους, μετά δεν τα αποχωρίζονται. Γενικότερα τα καλλιτικά. Είναι πιο πιστή Ναι. η αλήθεια σε Είναι μια πιστή ρουτίνα, σε το μια αντρικό ρουτίνα, κοινό. Εμείς ξέρω, θέλουμε το να έχεις ακούσει εσύ δοκιμάζουμε αυτό, ίσως Φαίμα? λίγο διαφορετικά πράγματα. Ναι, γιατί και εμένα αυτό μου μεταφέρουν ότι το παίρνουν, το αγαπάνε, λένε εδώ είμαι, δεν χρειάζεται να δοκιμάσω κάτι άλλο. Έτσι Και είναι ακριβώς. και πολύ λεπτόρευστες υφές, οπότε ταιριάζουν αρκετά και στο αντρικό κοινό, που πιθανόν να έχει και τα γένια ή να μην έχει συνηθίσει Σωστά, ναι. κιόλας. Ναι. Κάποιοι που δεν έχουν συνηθίσει μπορούν πολύ εύκολα να μπουν στη ρουτίνα. Γιατί έτσι μια παχύρευστη υφή μπορεί να μην ταιριάζει Σωστά. Έχει να ιδανικά κάνει σε και με κάποιον το άντρα που έχει δέρμα. μουσια. Ακριβώς. Έχει να κάνει και με το δέρμα, αν είναι λιπαρό, αν είναι μεικτό ή ξηρό. Οι υφές που έχουμε εμείς έχουμε καταφέρει να είναι πάρα πολύ ενυδατικές, σε ποσοστά ενυδάτωσης που, τι να σου πω, μέσα στο πρώτο μισάωρο μπορεί να αυξήσει την ενυδάτωσή σου μέχρι και 45%, που είναι πάρα πολύ ψηλό ποσοστό επίτευξης. Και χωρίς όμως να έχεις ούτε αυτό το βαρύ που μπορεί να σου κάνει ένα προϊόν, ούτε το κολόδες. Καμιά Ναι, φορά δεν ισχύει τυχαίνει και αυτό να είναι κολόδες, ναι. Καθόλου. Τέλεια, Φορφάτε τέλεια. εξαιρετικά γρήγορα. Είναι πολύ σημαντικό που το λες Ναι. και αυτό. Ωραία. Και να πούμε φυσικά ότι θα τα βρείτε όλα μας τα προϊόντα, δηλαδή όλα τα προϊόντα του Κλινέα, όχι της Κλινέα, του Σωστά. Κλινέα, στο pharmacydiscount.gr και στα φυσικά μας καταστήματα στον Πειραιά και στην Άνοιξη. Θα τα δούμε βέβαια και μετά. Και στο τέλος δεν θα σας αφήσουμε έτσι. Θα δώσουμε σε 3 τυχερές από 2 δωράκια. Σωστά. Να τα πούμε έτσι εντάχει τα 2 Εννοείται, δωράκια. εννοείται. Λοιπόν, η πρώτη τυχερή θα πάρει ένα Micellar Superfoods Σωστά, Plus εδώ. και το serum, το mauve, το bioretinol, είναι αυτό εδώ πέρα. Αυτά θα τα πάρει η πρώτη τυχερή. Μπορεί να τα συνδυάσει, έτσι, να βάλει πρώτα το Εννοείται. Micellar και μετά το serum. Εννοείται, καθαρίζουμε πολύ καλά και εφαρμόζουμε μετά το σέrum σέρουμ μας μας. πρωί και βράδυ. Η δεύτερη θα πάρει τη βραδινή κρέμα, τη Moonlight. Είναι η ροδακινή νομίζω. Εδώ. Αυτή. Καλά, έχει ίδιο νύχι με την. Είδες. Τυχαίο ήταν αυτό. Δεν ήταν τόσο τυχαίο. Καλά, σοκ τώρα, έτσι. Wow. Και είπαμε, θα πάρει λοιπόν η δεύτερη τυχερή την κρέμα τη Moonline και ένα Glamour Tonic Toner. Είναι αυτό εδώ πέρα. Και η τρίτη τυχερή θα πάρει την ενυδατική, την πρωινή. Τη Reset. Και το gel εδώ πέρα. Όλα αυτά τα προϊόντα είναι διαθέσιμα στο site μας. Αν τώρα κάτι έχει εξαντληθεί, θα το φέρουμε πάρα πολύ σύντομα, να το πούμε και αυτό. Και είπαμε έτσι λίγο τα δωράκια μας. Οπότε μείνετε μέχρι το τέλος του live για να κερδίσετε φυσικά, έτσι. Γιατί η κλινέ είναι large. Είναι large. Δίνει αρκετά δωράκια και 3 τυχερές και από 2 δωράκια. Θέλουμε να τα δοκιμάσετε και θα χαρούμε και πάρα πολύ να μας στείλετε το feedback σας, γιατί θέλουμε να μάθουμε έτσι πώς τα δοκιμάσατε, πώς σας κάτσαν στην επιδερμίδα σας, αν σας άρεσε. Είναι πάρα πολύ σημαντικό για εμάς να σας ακούμε, οπότε πολύ ευπρόσδεκτα όλα τα σχόλια. Έτσι. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, πάμε να προχωρήσουμε. Μπορείς να μας περιγράψεις μία πλήρη ρουτίνα έτσι κλινέα για τους άντρες και τις γυναίκες μεταξύ των 30 με 45? Εννοείται. Εγώ λέω να μιλήσουμε για μια ρουτίνα η οποία θα μπορέσει να μας δώσει και αυτό, δεν ξέρω αν το έχεις ακούσει, είναι πάρα πολύ μεγάλο trend, το glass skin, που έχει ένα δέρμα τόσο καθαρό και τόσο ενυδατωμένο που μοιάζει με γυαλί. Ναι, Όπως το δικό σου φαίνεται. πολύ... Γιατί έτσι ευχαριστώ όπως πολύ το και το βλέπω δικό σου. είναι glass skin το δέρμα σου, πραγματικά. Η αλήθεια είναι ότι είμαι φανατική user από την πρώτη κιόλας Καλά, μέρα. δεν ήσουν εσύ, ποιος θα ήταν. Ναι, και η αλήθεια είναι ότι τα έχω δοκιμάσει όλα, αλλά πάντα ο καθένας έχει τα αγαπημένα του. Και... Να σου πω ποια είναι τα αγαπημένα σου. Εδώ αυτό πήγα να σου πω, σου έχω φέρει ουσιαστικά και τη δικιά μου ρουτίνα. Λοιπόν, την οποία και θα δείξω, λοιπόν, θα αφήσω αυτά λίγο εδώ.
Λοιπόν, πρώτο βήμα πάντα είναι ο καθαρισμός. Ωραία. Και αυτό είναι μια συμβουλή γενική. Πάντα, αν πρέπει να επενδύσουμε είτε χρόνο είτε χρήματα σε ένα μόνο 2 προϊόντα, θέλει να είναι καθαριστικό. Οκ. Αυτό είναι το καλύτερο για το δέρμα μας. Ένα καλό καθαρό δέρμα, αρχικά μπορεί να δεχτεί οποιοδήποτε συστατικό από πάνω, αλλά πέρα από αυτό το βοηθάς να ανανεωθεί φυσικά μόνο του. Οπότε μια γενική συμβουλή. Πώς κάνουμε τώρα τον κατάλληλο καθαρισμό. Ξεκινάμε με ένα νερό μίσελαρ, ειδικά αν έχουμε βαφτεί κιόλας, για να απομακρύνουμε όλο το μακιγιάζ, όλους τους ρήπους. Εδώ είπαμε ότι μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε και στην περιοχή των ματιών, άφοβα, και με ένα κότον που περνάμε όλη την περιοχή. Άρα βγάζουμε και υπολείμματα από μάσκαρες, από μολύβια εδώ πέρα που φοράμε, χαμός, τα πάντα. Και κοίτα και Αλεξάνδρα ένα κόλπο. Εδώ τώρα, αν πας να πατήσεις, εδώ βλέπεις δεν βγαίνει, δεν πατιέται. Έχουμε αντλία την οποία πρέπει να την ξεκουμπώσεις και τώρα πατιέται. Για ποιο λόγο αυτό? Λοιπόν, πρώτα απ' όλα για να είναι εύχριστο να το έχεις στο μπάνιο σου, το ανοίγεις το καπάκι, βάζεις το cotton pad και το βάζεις έτσι. Πατ, τελείωσε. Πατ, τελείωσε. Πες όμως καλοκαίρι έρχεται ότι θες να πας κάπου διακοπές. Ναι. Μην το βάλεις έτσι στη βαλίτσα και πατηθεί, επειδή βάζουμε και πολλά ρούχα συνήθως και σου μείνει το μισελέρ στα ρούχα. Απλά γυρνάς, κλειδώνεις, κλείνεις και τώρα όσο και να πατήσεις δεν πρόκειται να φύγει. Οπότε κλείδωμα, ξεκλείδωμα και το έχεις πάντα μαζί σου χωρίς να φοβάσαι. Και μιας που το ανέφερες αυτό, είχα πάει εγώ τώρα το Σαββατοκύριακο στο εξοχικό μου και πήρα ένα άλλο καθαριστικό τέλος πάντων μισελέρ, το οποίο μου χύθηκε. Να το. Με το Superfoods Plus δεν υπήρχε περίπτωση να γίνει. Ναι, απλά μην ξεχάσεις να το κλειδώσει. Το έχετε σκεφτεί δηλαδή? Το έχουμε σκεφτεί. Είπαμε, έχουν γίνει έρευνες. Ναι. Σε όλα τα προϊόντα. Δεν βγαίνουμε τυχαία. Λοιπόν, Ωραία. οπότε έχουμε τελειώσει. Οπότε ξεκινάμε με μισελέρ πάντα και ξεβαφόμαστε με το cotton pad. Σωστά. Ξεβάφει το πάντα. Σωστά. Ερχόμαστε όμως μετά να βοηθήσουμε λίγο λιπαρότητα, να βοηθήσουμε τους πόρους, τα μαύρα στίγματα, με το Balance Spell Gel που το έχεις εσύ από και κάπου από τη μεριά σου. Να το. Λοιπόν, εδώ, μπράβο. Αυτό εδώ πέρα είναι. Αυτό που έχει μέσα τσάι μάτσα, έχει φυσικό σαλικυλικό. Οπότε κάνουμε ένα παμπ, θα κάνει πολύ λίγο αφρό, δεν βαραίνει το δέρμα. Ξεβγάζουμε μετά και έχουμε κάνει τον τέλειο καθαρισμό. Αυτό που κάνουμε αυτή τη στιγμή λέγεται το διπλός καθαρισμός. Double cleansing. Μπράβο, σωστά, πάρα πολύ ωραία. Είναι απαραίτητος ο διπλός καθαρισμός? Κοίταξε να δεις, αν θέλουμε να κάνουμε ένα βήμα, μια χαρά μπορούμε να καθαρίσουμε και με το μισελέ. Αλλά όταν κάνουμε διπλό καθαρισμό, είναι σαν να κάνουμε ένα upgrade στον καθαρισμό μας. Γίνεται και ακόμα καλύτερος. Αλλά αν βιαζόμαστε ή αν νιστάζουμε και θέλουμε να κάνουμε ένα βήμα, εγώ θα πω κάνε το μισελέρ, γιατί μπαίνει και στα μάτια, θα αφαιρέσει και όλο το μακιγιάζ και όλους τους ρήπους. Αν πρέπει να διαλέξεις από ένα, κάνει το μισελέρ. Καλά, να σας πω, συγγνώμη. Τι χαμό έχετε κάνει τώρα? Έχει εξαντληθεί το τζέλ. Αλήθεια. Έχει εξαντληθεί, παιδιά. Εντάξει. Θα φροντίσουμε να το φέρουμε πάλι. Μην αγχώνεστε. Η αλήθεια είναι ότι είναι πολύ αγαπημένο προϊόν. Είναι best seller. Είναι στους 3 πρώτους μας κωδικούς. Βλέπω ότι έχει εξαντληθεί στο site. Τα άλλα τα βλέπω διαθέσιμα. Δόξα τω Θεώ. Αλλά θα φροντίσουμε να το φέρουμε σύντομα κι αυτό. Ωραία. Και από εδώ θέλουμε feedback. Δηλαδή, αφού το εξαντλήσατε τόσο γρήγορα, μόλις το πάρετε, να έχουμε το feedback σας. Έτσι ακριβώς. Ωραία. Λοιπόν, και επιστρέφουμε στη ρουτίνα μας. Επιστρέφουμε ρουτίνα. Τώρα θα το χωρίσω πρωί και βράδυ. Αυτά τα βήματα που είπαμε είναι κοινά. Είναι κοινά και για το πρωί και για το βράδυ. Δηλαδή, διπλός καθαρισμός το πρωί και με μισελέρ και με τζέλ. Και το βράδυ πάλι. Ξεκινάμε. Αυτό είναι το βέλτιστο, έτσι. Ουσιαστικά ένα προϊόν θα έχω διαφορά για πρωί και βράδυ, αλλά πάμε να τα σπάσουμε σαν ρουτινούλη. Πάμε. Λοιπόν, μόλις έχουμε τελειώσει με το καθαρισμό μας, πάμε να ενισχύσουμε βάζοντας ένα σέρουμ. Και το σέρουμ το οποίο και θα μας μεγιστοποιήσει λάμψη, αλλά και θα βοηθήσει στην ελαστικότητα της επιδερμίδας, είναι το Bioretinol Reset, το οποίο έχει μέσα μπακουχιόλι. Δεν ξέρω αν το έχεις ξανακούσει. Ναι, την έχω ακούσει. Είναι σαν αντικατάσταση, να το πούμε απλά, της ρετινόλης. Ξέρουμε πόσο καλή είναι η ρετινόλη σαν συστατικό. Εδώ ερχόμαστε με τον μπακουχιόλι, το οποίο μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε και πρωί και βράδυ και καλοκαίρι, άφοβα. Γιατί τη ρετινόλη, αν δεν κάνω λάθος, είναι μόνο το βράδυ. Σωστά. Και όχι το καλοκαίρι. Ναι, και όχι ενώ το εδώ δεν έχεις κανένα πρόβλημα. Και έχεις και μια τρομερή υφή. Να σου δείξω. Ναι, για δείξτε μας. Λοιπόν. Κοίτα εδώ, είναι σαν... Δεν ξέρω αν τη βλέπετε.
είναι έτσι πιο milky και θέλω να μου πεις και την αίσθηση μόλις το απλώσεις πάνω στο δέρμα σου. Μυρίζει καλοκαίρι το Τώρα είναι υδατώνεις και τη μύτη, να ξέρεις. Ωραία, το βάζω. Και είδε σου βάλα Έχει μια έτσι σταγόνα λεπτό και κοίτα ρευστή πόσο ναι. απλώνεται έτσι. Ναι. Δηλαδή, μία-δύο σταγόνες είναι κατάλληλες για όλο το πρόσωπο. Τώρα έχεις απλώσει όλο στο χέρι το και χέρι, έχει ναι. απλωθεί. Έχει φοβερή υφή, λεπτόρευστη υφή, μυρίζει καλοκαίρι. Έτσι. Έχει μια πάρα πολύ ωραία μυρωδιά. Σοκ. Οπότε, έχεις απλώσει εσύ το σέρουμ. νορό σου, το σέρουμ σου. Μέχρι να το κουπώσεις πάμε στην πρωινή μας κρέμα. Μπορείς να τη χρησιμοποιήσεις κατευθείαν. Οπότε βάζω πρώτα το σέρουμ. Μπράβο, πάντα πρώτα το σέρουμ. Πάντα το σέρουμ πρώτα. Πάντα Και πρώτα μετά το σέρουμ. κρεμούλα. Και μετά κρέμα. Κλειδώνω με κρέμα που Ακριβώς, να κλειδώσουμε Και με κρέμα. σταματάει εκεί η ρουτίνα πρωινή. Η πρωινή ρουτίνα, ναι, εντάξει, καλό είναι να βάζουμε μετά και ένα αντιλιακό αν είναι να βγούμε σε Ναι, πολύ σωστά. ήλιο, αλλά η πρωινή μας ρουτίνα σταματάει εκεί. Λοιπόν, εδώ θέλω να σου δείξω μια κρέμα, η οποία έχει μια τρομερή υφή και θέλω να δεις, να μου πεις αρχικά με τι σου μοιάζει, να δω έτσι αν θα το Με φέρεις τι μου κοντά. μοιάζει. Με lip balm. Είσαι πάρα Μοιάζει. πολύ κοντά, γιατί μοιάζει όντως Ναι. με κάτι τέτοιο. Και με βαζελίνη μου μοιάζει λίγο. Λοιπόν, πολλοί λένε σωστό και αυτό, μοιάζει με βαζελίνη. Και πριν σας πω τι έχει μέσα, όντως να δείξουμε και την υφή, όταν σκεφτόμαστε συνήθως βαζελίνη, σκεφτόμαστε έτσι μια πιο κολόδιφη, πιο λιπαρή, που μπορεί να έχει και λίγο σιλικόνη μέσα. Εδώ να θυμίσω ότι έχουμε αυτή την υφή χωρίς να έχουμε μέσα σιλικόνες. Και το σημαντικό είναι ότι αυτή η υφή είναι σορμπέ, είναι σαν παγωτό ουσιαστικά Και αυτό ήθελα σορμπέ. να το πω, ρε Σιφέ, και αυτό ήθελα να το πω, ναι. Και θέλω να δεις όμως πόσο λεπτόρευστη είναι. Βάλε εσύ να δεις, να μου Σου έρχεται πεις. και λίγο να τη φας. Και μυρίζει και πολύ ωραία. Αλλά θα δεις πόσο γρήγορα θα απορροφηθεί από το δέρμα σου. Δηλαδή κάνεις 1-2 και η Και κρέμα τσακ, έχει απορροφάται. απορροφηθεί. Όντως, να σου πω κάτι, έχει απορροφηθεί ήδη. Αυτό ήταν. Οπότε και για τώρα το καλοκαίρι που δεν θέλουμε να είναι πολύ βαριές οι υφές, Ναι. νομίζω είναι Είναι ιδανική κρέμα για το καλοκαίρι. Σωστά. Και για... Ναι, είναι αυτή την ιδανική περίοδο. κρέμα για το καλοκαίρι, για αυτή την περίοδο. Σωστά. Ωραία. Και αυτή ήταν η πρωινή ρουτίνα, εύκολη, έτσι. Εύκολη. Λοιπόν, το Πανεύκολη βράδυ. βασικά. Πανεύκολη. Το βράδυ, η μόνη αλλαγή. Συγγνώμη. που Ναι. το- Αυτή η κρέμα, επειδή ξέρω ότι θα ρωτήσουν τα κορίτσια μου, έχει και δείκτη 50. Όχι, είναι χωρίς Όχι, δείκτη είναι χωρίς. αυτή η κρέμα. Μπορούμε σε αυτή τη σειρά να βρούμε κρέμα με SPF 20, 20 δείκτη, αλλά δεν είναι αυτή που δείξαμε. Αυτή είναι για τις κυρίες τους κύριους που θέλουν να έχουν έτσι την πιο ελαφριά υφή, χωρίς δείκτη, γιατί μπορεί να θέλουν να βάλουν από πάνω ένα δικό τους αντιλιακό ή θέλουν να τη βάλουν σαν βάση πριν το make-up. Οκ. Οπότε αυτή είναι χωρίς δείκτη η κρέμα. Ωραία. Οπότε μετά βάζουμε αντιλιακό μετά. Σωστά. Ωραία. Οκ, πάμε τώρα βραδινή Πάμε ρουτίνα. βραδινή. Δεν θα αλλάξω πάρα πολλά, θέλω να προσθέσω ένα μόλις βήμα. Μόλις έχουμε τελειώσει με τον καθαρισμό μας, θα πάμε και θα βάλουμε τη λοσιόν Glam Tonic. Ωραία. Αυτή που λέγαμε Αυτή ότι εδώ, αυτή. την τονωτική, το toner που Μπράβο. λέμε. Είναι μία λοσιόν η οποία είναι αυτή με το γλυκολικό που συζητάγαμε, που θα 5% μας κάνει... και ginger. Μπράβο, τα Θα θυμάσαι απ' θυμάμαι. έξω. Μπράβο. Θα μας κάνει μικροαπολέπιση, οπότε γι' αυτό θέλω να τη βάλουμε πιο πολύ το βράδυ. Και μυρίζει καταπληκτικά, να σου Κάτσε πω. τώρα να μυρίσω, Τώρα γιατί θα με τρελάνεις. μύρισε να μου πεις, δηλαδή μας θυμίζει φρεσκάδα, καθαριότητα. Καλά, εντάξει. Είναι αυτό που λέμε φρεσκάδα, Ναι, ναι, ναι. αυτό. Αυτό σου έρχεται, φρεσκάδα Έτσι και λίγο σαν να έχεις κάνει καθαριότητα. σπά, Ναι, ναι. τον δικό σου σπά στο σπίτι. Ναι, έτσι ακριβώς. Και να πούμε και πώς τη χρησιμοποιούμε αυτή. Ναι. Έχουμε καθαρίσει πάρα πολύ καλά το πρόσωπό μας, όπως είπαμε, με τα δύο πρώτα προϊόντα. Και μετά, είτε πλένουμε καλά τα χέρια μας, βάζουμε στο εσωτερικό στη σπαλάμη μας και κάνουμε έτσι μικρές πιεσούλες για να απορροφηθεί, ή πάλι με ένα βαμβακάκι περνάμε απαλά το δέρμα. Δεν χρειάζεται ούτε να τρίψουμε παραπάνω. Ένα απλό πέρασμα είναι Ένα αρκετό. πέρασμα έτσι. Τσακ, Ακριβώς. Τσακ, τσακ, Ακριβώς. τελείως. Και τελείωσε. Και μετά συνεχίζουμε κανονικά με τη βραδινή μας κρέμα, η οποία είναι και η τελευταία που αλλάζει. Η Moonlight. Η Moonlight, καλά, μπράβο, τα θυμάσαι όλα απ' Ναι, έξω. καλέ. Moonlight Glow, η οποία έχει μέσα... Δώσε μου κρέμες εμένα. Τώρα θα σου δώσω το σφάξο. Που έχει μέσα Το στοιχείο μου. νιασιναμίδι, 4%.
Έχει μέσα Έχει ginger. νιασιναμίδι 4%. Για πες μας κιόλας, τι κάνει η νιασιναμίδι. Λοιπόν, η νιασιναμίδι, που αυτό που δεν είπα είναι ότι είναι και στην πρωινή μας κρέμα. Η νιασιναμίδι είναι γνωστή αλλιώς και ως βιταμίνη Β3. Μιλάμε για μια βιταμίνη, η οποία βοηθά στο να κάνουμε αντιγύρανση στην επιδερμίδα, γιατί μας βοηθά να παράγουμε κολαγόνο. Κάνει αντιοξύδωση για να βοηθάμε στις ελεύθερες ρίζες που μας καταστρέφουν το δέρμα. Βοηθά στο να μας κάνει ανάκτηση της λάμψης, να μας επαναφέρει την ελαστικότητα. Οπότε ουσιαστικά, αν θέλουμε να τα κάνουμε όλα, να τα συνοψίσουμε, θα πούμε ότι μας βοηθά αντιγυραντικά και στο να ανακτήσουμε τη λάμψη μας η νιασιναμίδι. Πάρα πολύ ωραία. Οπότε... Όλα αυτά τα κάνει η νιασιναμίδι, κορίτσια. Και εμείς χρησιμοποιούμε και ένα σύμπλοκο νιασιναμίδης, γιατί αν θα δεις απάνω γράφει Niacinamide Complex, το οποίο ενισχύει ακόμα πιο πολύ αυτό το αποτέλεσμα. Ωραία. Σούπερ. Και εδώ έχουμε μία κρέμα, η οποία έχει ένα έτσι μαγικό, θα έλεγα, στοιχείο. Γιατί με το που την απλώσεις, τώρα θα βάλω και εγώ, βάλε και εσύ αν θέλεις, αν σου έχω αφήσει χώρο από τις δοκιμές. Λοιπόν, θα βάλω εδώ. Λοιπόν, βάζεις τη κρέμα Και αυτή έχει λεπτόρευστη υφή, έτσι. είναι λεπτόρευστη. Είναι ένα τζελ. Με το που την απλώνω και πάρει τη θερμοκρασία από το δέρμα μου, μετατρέπεται σε μπάλμ και απορροφάται πάρα πολύ γρήγορα. Και τι πρόβλημα μας λύνει αυτή η κρέμα. Όντως απορροφήθηκε, να σου πω. Πάρα πολύ γρήγορα. Ναι, παρόλο που έχω βάλει κι άλλες από πάνω. Έχεις κάνει multi-layering. Ναι. με Παρόλο που κρέμες. έχω κάνει layering εδώ πέρα, απορροφήθηκε πολύ εύκολα. Οκ. Τι πρόβλημα λοιπόν έρχεται και μας αντιμετωπίζει συγκεκριμένη. Στις βραδινές μας κρέμες, το κύριο πρόβλημα που έχουμε όλοι είναι ότι πρώτον καθόμαστε και περιμένουμε μέχρι να πάμε να ξαπλώσουμε να απορροφηθεί η κρέμα. Και το δεύτερο είναι ότι σηκωνόμαστε το πρωί και τη μισή κρέμα τη βλέπουμε πάνω στο μαξιλάρι μας. Ναι. Έχουν χαλάσει πάρα πολλές μαξιλαροθήκες έτσι. Εδώ απορροφάται τόσο γρήγορα που δεν χρειάζεται ούτε να περιμένεις, ούτε να φοβάσαι ότι θα μείνει η κρέμα στο μαξιλάρι σου και ουσιαστικά κάνει αντιγύρανση στο μαξιλάρι σου και όχι εσύ. Οπότε εφαρμόζεις την κρέμα, πας ξαπλώνεις κανονικά και η κρέμα μένει εκεί που πρέπει Και να άντε μείνει. για μετά, καλό ύπνο. Καλό ύπνο Κοιμάσαι μετά. σαπουλάκι, ξυπνάς Έτσι. το πρωί άλλος άνθρωπος. Έτσι. Δεν το συζητάμε. Ωραία. Συγκεκριμένα ξυπνάς σαν να έχεις κοιμηθεί 8 ώρες. Γιατί αυτό σου κάνει ένα restore στην επιδερμίδα και σε κάνει να φαίνεται το δέρμα σου σαν να έχεις κοιμηθεί ολόκληρες 8 ώρες. Αυτά είναι. Δεν θέλουμε το καλύτερο. Μετά, δεν θέλουμε κάτι το άλλο. καλύτερο. Τι το καλύτερο, έτσι ακριβώς. Ωραία. Άρα είπαμε πρωινή και βραδινή ρουτίνα. Σωστά. Και έτσι η κατάλληλη ρουτίνα για τις ηλικίες και όλες που με ρώτησες εκεί σε αυτή την 30 ηλικία. με 45 30-45 είναι αυτή που Είναι αυτή δείξαμε που περιγράψαμε τώρα. μόλις τώρα. Ωραία, οπότε είπαμε και τα προϊόντα μας, τα περιγράψαμε αναλυτικά και ήθελα να σε ρωτήσω και άλλη μία έτσι σημαντική ερώτηση. Πώς μπορεί μια γυναίκα ή ένας άντρας να μάθει ποια είναι η κατάλληλη ρουτίνα γι' αυτόν? Λοιπόν, Έχετε κάτι, γιατί κάτι έχουμε. έχω στο νου μου και Κάτι εγώ, έχουμε. Κάτι Λοιπόν, έχω δει. Μπαίνοντας στο site του klineacosmetics.com, μπορείς να πατήσεις το κουμπάκι που λέει βρείτε τη δικιά σας ρουτίνα. Υπάρχει και στα ελληνικά και στα αγγλικά, σε όποια γλώσσα μας βολεύει καλύτερα. Και σε αυτό το ερωτηματολόγιο ουσιαστικά. Υπάρχει ερωτηματολόγιο. Ναι, Okay. υπάρχει σαν ένα ερωτηματολόγιο που μπορούμε να βάλουμε έτσι το φάσμα της ηλικίας που είμαστε, ποια είναι η κύρια μας ανάγκη, γιατί ο καθένας έχει διαφορετικές ανάγκες, έτσι. Ναι. Και θέλει να βλέπει όπως το έχει αυτό στο μυαλό του, τον εαυτό του. Άλλος θέλει λάμψη, Μπράβο. ναι. Και Υπάρχουν πάρα πολλές ανάγκες. Ακριβώς, γιατί να πούμε δεν μας καθορίζει η ηλικία, μας καθορίζει η ανάγκη που έχουμε και πώς θέλουμε εμείς να αλλάξουμε κάποια πράγματα για να φαινόμαστε και να νιώθουμε ακόμα πιο όμορφοι. Οπότε η ηλικία έρχεται πιο μετά σαν προτεραιότητα. Οπότε θα μας ρωτήσει το ερωτηματολόγιο τι είδους δέρμα έχουμε, αν είναι λιπαρόμεικτο και μας βοηθάει κιόλας να το εξηγήσουμε, γιατί μπορεί κάποιος να μην ξέρει αν έχει λιπαρόμεικτο δέρμα. Αυτό πώς το βρίσκουμε, βρεφέ? Θα σου πω tip μετά για το πώς το βρίσκουμε. Οπότε τελειώνει με το ερωτηματολόγιο και βγάζει την προτινόμενη ρουτίνα. Θα βγάλει μία ρουτίνα με όσα στάδια διαλέξει ο καταναλωτής. Δηλαδή, μπορεί να μου πεις εσύ ότι εγώ ρε παιδί μου δεν μπορώ να χρησιμοποιώ πολλά προϊόντα. Θέλω 1-2 που να μου κάνουν τα βασικά.
θα σου βγάλει αυτή τη ρουτίνα. Μπορεί να μου πεις ότι εμένα μου αρέσει να έχω πολλά στάδια στη ρουτίνα μου, γιατί είναι και η ψυχοθεραπεία μου, το να κάνω το skincare μου και να πεις θέλω να έχω 10 προϊόντα στη ρουτίνα μου. Οπότε έρχεται και προσαρμόζει βάσει τις δικές σου ανάγκες και σου βγάζει τα προϊόντα που είναι κατάλληλα για σένα. Ωραία, τι καινοτομία είναι αυτό τώρα, πάρα πολύ σημαντικό. Για αυτό που μας να είπες. βοηθάμε να πάρουμε προϊόντα για τις ανάγκες μας. Ωραία. Και αφού μπείτε λοιπόν στο site του Κλινέα και βγάλετε έτσι και διαμορφώσετε τη δική σας ρουτίνα, μετά μπείτε και στο Pharmacy Discount και με βάση τη ρουτίνα που σας έβγαλε το Κλινέα, μπείτε και ψωνίστε τα προϊόντα του Κλινέα ή μπορείτε να επισκεφτείτε και τα φυσικά μας καταστήματα και να ψωνίσετε από εκεί, να προμηθευτείτε από εκεί τα κατάλληλα έτσι προϊόντα που θα σας βγάλει το ερωτηματολόγιο. Και σου χρωστώ και μια απάντηση. Πώς Ναι. καταλαβαίνουμε το δέρμα μας ουσιαστικά. Εντάξει, το καλύτερο που πρέπει να κάνουμε είναι ή να συμβουλευτούμε το φαρμακοποιό μας ή την αισθητικό μας στο φαρμακείο μας ή ίσως στο δερματολόγο μας. Αλλά αν θέλουμε έτσι εμείς να το δούμε στον καθρέφτη μας, υπάρχει ένα πάρα πολύ απλό τεστ. Το πρωί ξυπνάμε, χωρίς να έχουμε βάλει τίποτα, να έχουμε καθαρίσει το δέρμα καθόλου και θέλω να περάσει το δάχτυλό σου από αυτή την περιοχή. Από αυτήν εδώ. Έτσι, αυτό το κορίτσια. ταφ που λέμε. Και να αναρωτηθείς, γλιστράει λίγο το δάχτυλό μου. Αν γλιστράει, το κρατάς και κάνεις το ίδιο και στα μάγουλα. Αν γλιστράει και εδώ, σημαίνει ότι έχεις κατά πάσα πιθανότητα λιπαρή επιδερμίδα. Αν γλιστράει μόνο εδώ και εδώ είναι λίγο πιο τραχή, συνήθως έχεις μεικτή επιδερμίδα. Αν δεν γλιστράει πουθενά, έχεις κανονική επιδερμίδα. Τι λες, βρε παιδί. Και αν είναι πολύ ξηρό, έχεις ξηρή επιδερμίδα. Αυτό έτσι είναι ένα πολύ απλό τεστ. Υπάρχουν και πολλοί ακόμα παράγοντες. Γι' αυτό ίσως πρέπει να κοιτάμε, να συμβουλευόμαστε και έναν expert σε αυτό το κομμάτι. Αλλά έτσι ένα πολύ πολύ γρήγορο τεστ είναι αυτό. Είδατε, κορίτσια μου, τι tips δίνουμε εδώ πέρα στα live μας. Δεν συζητάμε μόνο για τα προϊόντα, δίνουμε φυσικά και tips και ομορφιάς και περιποίησης. Έτσι, ακριβώς, έτσι. Ωραία, πάρα πολύ ωραία μας τα είπες, Φέη μου. Να δούμε λίγο αν έχουμε ερωτησούλες. Ναι, και να από το δούμε και το κοινό μας. refill πώς το κάνουμε. Γιατί Α, δείξε πολλοί μας με το ρωτάνε. refill, ναι. Ωραία, Θα κοιτάξω εγώ τέλεια. το μεταξύ λίγο τις ερωτήσεις. Λοιπόν, έχω φέρει εδώ το prop μου για να σας το δείξω. Την πρώτη φορά που αγοράζουμε την κρέμα μας, είτε υδάτωση είτε αντιγύρανση, είναι σε αυτή τη μορφή, στο βάζο. Όταν τελειώσει λοιπόν. Συγγνώμη, το package είναι φοβερό, δεν υπάρχει. Χαίρομαι πάρα πολύ. Το Και πού packaging. να δεις τώρα το tip με το refill. Λοιπόν, όταν τελειώσει η Αλεξάνδρη κρέμα θα είναι κάπως έτσι. Τότε πολύ εύκολα βάζουμε τα δαχτυλάκια μας μέσα Οκ. και πιέζουμε προς το γυαλί και πάνω. Δηλαδή κάνεις αυτό. Οκ. Και είδες που έκανε το κλακ και Τι βγαίνει. λες, βρε παιδί μου τώρα. Το ίδιο θα κάνουμε και στο καπάκι. Θα το κουμπίσω Α, έχει λίγο. και το καπάκι. Βγαίνει και το καπάκι. Λοιπόν, πατάμε εδώ και βγήκε και το καπάκι. Wow. Λοιπόν, το pod, αυτό εννοείται το ανακυκλώνουμε, γιατί είπαμε ότι έχουμε και μια έτσι πιο Περιβαλλοντική συνείδηση. Ακριβώς. Σαν εταιρεία, αλλά και σαν άνθρωποι. Σωστά. Οπότε, πάμε και αγοράζουμε μετά μόνο το refill. Είναι η συσκευασία η οποία είναι άσπρη με το χρώμα της κρέμας που έχουμε πάρει. Και μας έρχεται μόνο αυτό, το οποίο εννοείται ανάμεσα έχει και ένα foil προστατευτικό, έτσι, για την κρέμα. Αλίμονο. Λοιπόν, έρχεται αυτό και τώρα κοίτα τι απλό που είναι. Γυρνάω εγώ σπίτι μου, έχω αφήσει αυτό στο μπάνιο. Άδειο. Απλά το ακουμπάω, δεν πιέζεις, δεν κάνεις τίποτα και έρχεσαι και βιδώνεις. Και τώρα θα ακούσεις ένα κλικ. Θα άκουσες το κλικ, ανοίγεις και έχει κουμπώσει σε 2 επίπεδα, είναι έτοιμο. Wow, Και εντάξει. αν δεις τώρα δεν βγαίνει, δηλαδή πρέπει να ξανακάνω αυτή την κίνηση για να βγει. Νομίζω είναι πάρα πολύ απλό. Είναι πάρα πολύ απλό. Πάρα πολύ εντάξει. απλό. Πάρα πολύ απλό. Φοβερό. Φοβερό. Είναι και το μότο σας αυτό, έτσι. Ναι, ξαναγεμίζουμε με ό,τι μας γεμίζει καλό. Έτσι ακριβώς. ουσιαστικά. Αυτό είναι και το μότο του Κλινέα. Ωραία, το είδαμε και αυτό. Πολύ έξυπνο, μπράβο σας μας λένε, σούπερ μας λένε εδώ τα κορίτσια. Γεια σου Ανούλα. Ωραία. Κάτσε να δούμε αν έχουμε ρωτησούλες. Ρωτήστε ό,τι θέλετε εδώ τη Φέη. Είναι ειδικό σε tips ομορφιάς και σε όλα. Ή και αν έχετε και απορίες σχετικά με τα προϊόντα του Κλινέα, τώρα είναι η κατάλληλη στιγμή, κορίτσια. Κάτσε να δω αν έχουμε ρωτησούλες. Δεν βλέπω κάτι. Καλά τα εξηγήσαμε. Καλά τα εξηγήσαμε. Ωραία. Πάμε να κληρώσουμε. Ναι. Πάμε να κληρώσουμε. Η πρώτη τυχερή λοιπόν θα πάρει το Micellar Superfoods Plus. Κάτσε να τα χωρίσουμε κιόλας. Λοιπόν, Σιγά, έλα, σιγά, είναι αυτό Micellar. εδώ. Αυτό εδώ πέρα με το φανταστικό το καπάκι. Και Και το το σέρουμ μας. Αυτό το οποίο το βάζει και πρωί και βράδυ. Σωστά. Με την βακουχιόλη. Μπακουχιόλ. Μπακουχιόλη. Ωραία.
Αυτά τα δύο λοιπόν, η πρώτη τυχερή. Πάμε να κληρώσουμε. Με το 3 σου λέω πάμε και μου λες stop. Και σου λέω stop. Ναι. Εντάξει. Εντάξει. Ωραία. Ευχαριστούμε πολύ, λέει εδώ η φίλη μας. Θέλω πολύ να τα δοκιμάσω. 1, 2, 3, πάμε. Stop. Ελένη, κάτω παύλα πεν. Συγχαρητήρια, Ελένη μου. Το μισελέρ και το σέρουμ είναι δικά σου. Είπαμε, το μισελέρ το βάζεις και πρωί και βράδυ και το σέρουμ πάλι πρωί και βράδυ. Σωστά. Ωραία. Καλά Τέλεια. τα πάω. Τέλεια τα έχεις πει. Ωραία. Πάμε Όχι, βραδινή μου πέσε το ρουτίνα σέρουμ. τώρα. Μου πέσε το σέρουμ. Να σε βοηθήσω. Ελένη, στείλε και τα στοιχεία σου. Λοιπόν, πάμε. Βραδινή ρουτίνα. Βραδινή ρουτίνα. Έχουμε λοιπόν την κρέμα. Μπράβο. Την κρέμα, την ενυδατική, τη Moonlight Ωραία. και το toner. Σωστά. Λάμψεις. Σωστά. Πάλι βράδυ κι αυτό. Πάλι βράδυ. Οπότε εδώ δίνουμε ουσιαστικά μια βραδινή ρουτίνα. Και να πούμε ότι και κρέμα βοηθάει και αντιγύρανση και λάμψη, έτσι. Έτσι, έτσι. Ωραία. 1, 2, 3, πάμε. Stop. Μαρία Ζαρναβέλη. Συγχαρητήρια, Μαράκι. Είναι δικά σου. Εύχομαι να τα πάρεις, να λάμψεις και να μας πεις και τις εντυπώσεις σου. Θα χαρούμε πολύ. Ωραία. Στείλε μου στα στοιχεία σου και εσύ, Μαράκι, κατευθείαν. Και πάμε Πάει και αυτό. και στο τρίτο. Και στο τρίτο. Εδώ Κρέμα το έχω ημέρας. ανακατέψει. Και στο sold out μας που βγήκε. Και στο sold out, το οποίο θα το ξαναφέρουμε, μην μου αγχώνεστε. Ωραία, κρέμα ημέρας, είναι η σορμπέ που λέγαμε και καθαριστικό που θα βοηθήσει και στη λιπαρότητα και στους σπόρους. Αυτό το βάζουμε και πρωί και βράδυ. Και πρωί και βράδυ, αυτό. Ωραία. Οκ, 1, 2, 3, πάμε. Stop, τώρα στο πιο γρήγορα. Ασκαρίδου 81. Συγχαρητήρια. Να το χαρείς κι εσύ. Και στείλε μας και τα στοιχεία σου τώρα κι εσύ. Ωραία. Οπότε άλλο ένα live έφτασε στο τέλος του. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τη Και εγώ σε Φέη. ευχαριστώ, Αλεξάνδρα. Ήταν τιμή μας που ήσουν σήμερα εδώ. Και το Κλινέα φυσικά. Και πάρα πολλά φιλάκια. Τα λέμε σε ένα επόμενο live. Γεια σας. Να είστε καλά. Πολλά Γεια φιλιά. σας. Γεια σας.